Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Λαμβάνοντας υπόψη το θέμα το σημερινό, την εξέλιξη, θα μπορούσα να αρχίσω να σας μιλάω για την εξέλιξη της πόλης, τις προοπτικές της χώρας γενικότερα. Θα ήταν μια κατά βάση, ας την πούμε έτσι, πολιτική ομιλία. Έχουμε χορτάσει πια τα τελευταία χρόνια να ακούμε πολιτικές συζητήσεις και ομιλίες, αναλύσεις. Σκέφτηκα λοιπόν ότι θα ήταν έτσι πιο ενδιαφέρον, μιας και είμαι και ο τελευταίος ομιλητής, να μιλήσω για τη δικιά μου την εξέλιξη και πώς εγώ και γιατί συναντήθηκα με την πολιτική. Συναντήθηκα με την πόλη. Θα κάνω λοιπόν και μια σύντομη αναδρομή στο παρελθόν. Αυτό το γεγονός που πιστεύω ότι σημάδεψε πάρα πολύ τη ζωή μου ήταν ο πρώιμος θάνατος του πατέρα μου. Ο πατέρας μου πέθανε σε ηλικία 50 ετών, το 1967. Πέθανε ξαφνικά από οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου. Εγώ ήμουν τότε 13 ετών. Η αγαπημένη έτσι, μητέρα μου αυτό το κενό δεν μπόρεσε να το αναπληρώσει. Ήταν ένας πάρα πολύ γλυκός, αλλά μάλλον αδύναμος άνθρωπος. Έκανε μάλλον το αντίθετο. Αυτό το γεγονός, αυτό το τραύμα, το παρουσίασε σαν μια ανεπανόρθωτη συμφορά που έπληξε την οικογένεια και καλλιέργησε έτσι ένα κλίμα ανασφάλειας και αβεβαιότητας. Για μένα υπήρχε και ένα ειδικότερο θέμα. Φαντάζομαι άλλα για τις αδελφές μου, δεν έχουμε πολύ συζητήσει. Αλλά για ένα αγόρι 13 ετών υπάρχει το εξής ζήτημα. Τα αγόρια μεγαλώνουν, εξελίσσονται, διαμορφώνουν το χαρακτήρα τους, την προσωπικότητά τους, τις αξίες τους, τα πρότυπά τους, παρατηρώντας κατά βάση τον πατέρα τους. Σε μένα αυτό ουσιαστικά δεν συνέβη ποτέ, γιατί ο πατέρας μου ήταν πλοίαρχος του εμπορικού ναυτικού και απουσίαζε διαρκώς, πάντοτε ήταν σε ένα ταξίδι και κατά δεύτερο λόγο ήρθε ο θάνατος μετά, οπότε αυτή την απουσία την κατέστησε ένα γεγονός αμετάκλητο. Αυτό το κενό κατά κάποιο τρόπο το αναπληρώνει η μάνα μου με έναν περίεργο τρόπο όμως. Η μάνα μου είχε εξιδανικεύσει τον πατέρα μου, τον παρουσίαζε ως μια εξαιρετική προσωπικότητα από κάθε άποψη. Ήταν έτσι τολμηρός, ρυψοκίνδυνος, αυτοδημιούργητος, ικανός και γενικά ήταν μια εικόνα πάρα πολύ ιδηλιακή. Εγώ, θέλοντας και μη, άρχισα να αναπτύσσω μια ροπή ταύτισης με αυτήν την εικόνα. Διαμορφώνω λοιπόν έτσι μια εικόνα για τον εαυτό μου, ότι θα γίνω καπετάνιος, όχι κατά κυριολεξία πλοίαρχος, έτσι, αλλά ότι θα είμαι κάπου και θα ταξιδεύω συνέχεια. Φυσικά η αφετηρία αυτού του ταξιδίου, όπως καταλαβαίνετε, έχει αρκετό πόνο μέσα και ανασφάλεια. Βέβαια, η ιδέα του ταξιδιού δεν μου ήταν καθόλου ανίκια και η πραγματικότητα. Εγώ γεννήθηκα στην Αμερική, μείναμε με την οικογένειά μου εκεί μέχρι ότου έγινα 5 χρονών, επιστρέψαμε στην Ελλάδα, παρέμεινα κάνα 2 χρόνια στην Ελλάδα, μετά κάποια μέλη της οικογένειας χρειάστηκε να ταξιδέψουμε στην Ιαπωνία, έμεινα εκεί 1 χρόνο, επέστρεψα, όταν έγινα 10 χρονών με βάλαν σε ένα οικοτροφείο, παρά τη θέλησή μου. Παρέμεινα ένας έτσι κατά βάση δυστυχής οικότροφος από τα 10 έως τα 13 μου και βγήκα από το οικοτροφείο όταν πια πέθανε ο πατέρας μου. Βέβαια υπάρχει μια διαρκής κίνηση μέσα στον χώρο. Έχω ταξιδέψει πάρα πολύ, έτσι ήδη στην ηλικία των 13 ετών. Αισθάνομαι από μικρός ότι δεν είμαι μόνο Έλληνας, είμαι και πολίτης του κόσμου. Αλλά υπάρχει και όλη αυτή η ψυχική έτσι κινητικότητα. Αλλάζεις παραστάσεις, αλλάζεις φίλους, αλλάζεις τόπους. Εγώ πιστεύω ότι αυτά συνέβαλαν στην ανάπτυξη έτσι, μιας κάποιας συναισθηματικής νοημοσύνης. Η ικανότητα να αναπτύσσεις μια ενσυναίσθηση, να μπορείς να μπαίνεις στη θέση του άλλου, το οποίο αυτό φυσικά αρχίζει να εμπεδώνεται μετά τον θάνατο του πατέρα, γιατί όταν έχεις γνωρίσει έτσι αυτή την οδύνη, μπορείς καλύτερα να καταλάβεις τους άλλους ανθρώπους. Παράλληλα όμως συμβαίνει και κάτι άλλο.
Αυτή η ταύτιση με την πατρική φιγούρα γίνεται ακόμα και σε αυτή την ιδιότητα του καπετάνιου. Γιατί ο καπετάνιος έχει μια αποστολή. Έχει μια αποστολή να κατευθύνει με ασφάλεια το καράβι, το πλήρωμα, το φορτίο στον προορισμό του με ασφάλεια. Αυτό για ένα αγόρι 13 ετών που είναι ο μόνος άντρας στην οικογένεια έρχεται έτσι και συμπληρώνει όλη αυτή την εικόνα. Οπότε ουσιαστικά μιλάμε για κάποιον ο οποίος ήθελε να ταξιδεύει έτσι με ένα υψηλό αίσθημα ευθύνης απέναντι σε πρόσωπα και πράγματα. Τώρα η πηξίδα. Και πάλι αυτή η παρουσία-απουσία του πατέρα είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί θυμάμαι σε μία από τις πολύ λίγες αναμνήσεις που έχω, όταν είχαμε πάει και τον είχαμε συναντήσει στην Ιαπωνία, εκεί που μας υποδέχτηκε, το πρώτο βράδυ μείναμε σε ένα ξενοδοχείο στο Τόκιο και θυμάμαι να μου λέει ότι το όνειρό του ήταν να γίνω νομικός, δικηγόρος. Μάλιστα έλεγε ναυτικός δικηγόρος, γιατί ήταν πολύ έτσι στον κόσμο της ναυτιλίας. Φαίνεται ότι αυτό παρέμεινε μέσα μου, αλλά όταν χρειάστηκε να επιλέξω την εξειδίκευση πια, γιατί μπήκα εντωμεταξύ στη νομική, αυτό έγινε είσοδο στη νομική 1973. Εγώ είμαι, για καλό ή για κακό όπως το θεωρήσετε, στην καρδιά της γενιάς του Πολυτεχνείου. Φοιτητική μου ταυτότητα έγραφε 17 Νοεμβρίου του 1973. Εκείνη τη μέρα εκδόθηκε η φοιτητική μου ταυτότητα. Γιατί να επιλέξει κάποιος το δίκαιο? Επιλέγει κάποιος το δίκαιο έτσι γιατί υπάρχει, φαίνεται, αυτή η σύνδεση με την πατρική φιγούρα, αλλά όλο αυτό πια το επεξεργάζεται και αυτός ο νεαρός, γιατί το δίκαιο έχει μέσα του την ιδέα της δικαιοσύνης. Εκείνη την εποχή ήταν και Χούντα. Η Χούντα αντιπροσώπευε όλα τα πράγματα που αντέβαιναν σε αυτή την έννοια. Έτσι, καμία ελευθερία, αυταρχισμός, αυθαιρεσία. Και γι' αυτό άλλωστε και αυτή η συνέχεια που είχα, όπου επέλεξα το συνταγματικό δίκαιο ως εξειδίκευση. Αυτή η επιλογή του συνταγματικού δικαίου για μεταπτυχιακά μετά οδηγεί σε άλλα ταξίδια. Άλλα ταξίδια, άλλες γλώσσες. Έμεινα 2 χρόνια στο Παρίσι για τα μεταπτυχιακά μου. Προσλήφθηκα όμως ως μέλος του επιστημονικού προσωπικού στη Νομική Σχολή της Αθήνας από τον αγαπητό δάσκαλό μου, τον Αριστόβουλο Μάνεση. Έφυγα μετά 2 χρόνια εκπαιδευτική άδεια στη Μαδρίτη και αργότερα, στα μέσα της δεκαετίας του 90, πήγα στη Χαϊδελβέργη, πάντοτε για ερευνητικούς σκοπούς. Παρ' όλα αυτά, σε αντίθεση με τη συντριπτική πλειονότητα των συναδέλφων μου στη νομική σχολή, δεν έκανα ποτέ δικηγορία. Δεν έκανα ποτέ δικηγορία γιατί, μεταξύ άλλων, ήθελα πάρα πολύ να αφοσιωθώ στην έρευνα, αλλά και πίστευα ότι η δικηγορία έτσι και μπορεί να αδικώ το δικηγορικό επάγγελμα, σίγουρα το αδικώ. Ήταν μια πολύ σχηματική άποψη για τη δικηγορία, ότι η δικηγορία σημαίνει ότι είναι κάτι όπου αναγκάζεσαι πάντοτε να υπερασπίζεις κάτι στο οποίο δεν πιστεύεις. Εγώ τελικά επέλεξα κάποια στιγμή, γιατί έτσι τα έφερε η τύχη, να κάνω το αντίθετο, να είμαι υποχρεωμένος να υπερασπίζομαι κάτι στο οποίο πιστεύω. Και αυτό μου τέριαζε γάντι. Τι εννοώ? Ότι όταν ήρθε ο Νικηφόρος Διαμαντούρος και μου πρότεινε να αναλάβω ως βοηθός συνήγορος στον συνήγορο του πολίτη, αποδέχθηκα αμέσως. Παρέμεινα στον συνήγορο του πολίτη από το 1998 έως το 2003 ως βοηθός συνήγορος. Μετά, όταν ο Διαμαντούρος εκλέχθηκε Ευρωπαίος Διαμεσολαβητής, τον διαδέχθηκα, με εξέλεξε η Βουλή το 2003 και με επανεξέλεξε το 2008. Τώρα, ο συνήγορος του πολίτη ήταν και παραμένει ένας πάρα πολύ σημαντικός και αξιόλογος θεσμός. Πρώτα απ' όλα προστατεύει την ανεξαρτησία του. Κατά δεύτερο λόγο, έχει εμπεδώσει έναν σεβασμό στο πολίτη, τουλάχιστον στις δικές του τις λειτουργίες, και αυτό δεν είναι διόλου αμεληταίο σε μια χώρα όπου η δημόσια διοίκηση είναι απρόσωπη, απάνθρωπη και χαοτική, αλλά και στο περιεχόμενο της δουλειάς του συνήγορος. Έτσι, επειδή ασχολείται με όλο το εύρος της δημόσιας διοίκησης, οι θέσεις τις οποίες έχει αναπτύξει μέσα από δεκάδες χιλιάδες υποθέσεων πια, είναι θέσεις πάρα πολύ εμπεριστατωμένες, γερά θεμελιωμένες, στους πιο κρίσιμους τομείς.
στα ατομικά δικαιώματα, στην προστασία του περιβάλλοντος, στα κοινωνικά δικαιώματα, στα δικαιώματα του παιδιού, στο πώς θα πρέπει να προαγάγουμε την αρχή της χρηστής διοίκησης μέσα στην διοίκηση, καταπολέμηση των διαφορών, ισότητα των φύλων, ένας τεράστιος τομέας δράσης. Κάποια στιγμή αισθάνθηκα ότι εκεί είχα ολοκληρώσει τον κύκλο μου στο συνήγορο μετά από τόσα χρόνια. Όταν λοιπόν το καλοκαίρι του 2010 μου έγινε η πρόταση να κατέβω ως ανεξάρτητος δήμαρχος για τον Δήμο της Αθήνας, το αποδέχτηκα. Αποδέχτηκα αυτή την πρόταση. Ήταν ένα νέο ταξίδι αυτό. Έτσι και πάρα πολύ δύσκολο και η πρόταση ήρθε απρόσμενα, αλλά την δέχτηκα γιατί μου άρεσε. Γιατί μου άρεσε? Γιατί δεκαετίες τώρα το βλέπουμε ότι οι πόλεις γίνονται πύλες στον κόσμο. Και αυτό είναι και η μοίρα της Αθήνας. Το ζήτημα είναι πώς θα τη διαχειριστεί. Τι εννοώ? Βλέπουμε ότι η παγκοσμιοποίηση έχει αλλάξει τη σχέση μεταξύ των εθνικών κρατών και των πόλεων. Τα εθνικά σύνορα υποχωρούν, ξεθοριάζουν. Αυτό που προβάλλει είναι οι πόλεις, τα δίκτυα πόλεων. Πρώτα απ' όλα οι μεγάλες πόλεις, αλλά και οι μεσαίες πόλεις. Αυτό άλλωστε είναι αναπόφευκτο, γιατί η μετακίνηση των πληθυσμών μας το δείχνει. Αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη το 70% του πληθυσμού ζει σε πόλεις. Το 2050 θα είναι το 80%. Το 2050 ακόμα και σε ολόκληρο τον πλανήτη το 70% θα ζει σε πόλεις. Οι πόλεις είναι τα εργαστήρια του μέλλοντος. Εκεί πρώτα απ' όλα υπάρχουν οι μεγάλες δοκιμασίες. Στις πόλεις ανθεί η εγκληματικότητα, στις πόλεις είναι που σειραίουν πληθυσμοί και συγκρούονται πολιτισμοί, στις πόλεις παρουσιάζονται μεγάλα προβλήματα μόλυνσης του περιβάλλοντος, στις πόλεις επίσης μεγάλες κοινωνικές ανισότητες. Στις πόλεις όμως συμβαίνουν και πολύ σημαντικά πράγματα. Στις πόλεις πρώτα απ' όλα σειραίουν οι νέοι. Στις πόλεις ανθεί η καινοτομία, η επιχειρηματικότητα. Στις πόλεις ανθεί ο πολιτισμός. Στις πόλεις λοιπόν. Οπότε, όταν αναλαμβάνω εγώ, τον Ιανουάριο του 2011, αναλαμβάνω σε μια πόλη όμως που πρέπει πρώτα απ' όλα να κοιτάξεις πώς θα κρατήσεις την πόλη όρθια. Πρώτα απ' όλα τον πληθυσμό της όρθιο. Γιατί μεγάλα στρώματα του πληθυσμού είχαν αρχίσει πια να περιπέπτουν σε κατάσταση φτώχειας, ένδυας. Μετά τον Δήμο, για να μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτές τις υποχρεώσεις και σε πάρα πολλές άλλες φυσικά. Έπρεπε να κάνουμε οικονομίες, έπρεπε να συγχωνεύσουμε νομικά πρόσωπα στον Δήμο, οικονομίες κλίμακας, έπρεπε να εισαγάγουμε πρακτικές χρηστής διοίκησης και έπρεπε να μάθουμε κάθε πρωί να σηκωνόμαστε, να πηγαίνουμε στη δουλειά μας, γνωρίζοντας ότι θα μας αντιμετωπίσει, πιθανόν θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε μάλλον και μια μεγάλη κρίση. Αυτή την εποχή είναι η κρίση του προσφυγικού. Τότε όταν πρωτοανέλαβα ήταν η κρίση των εργασιακών. 3 μήνες ο Δήμος τελούσε υποκατάληψη. Θυμάμαι τότε, τους πρώτους μήνες, ξύπναγα το πρωί, συνειδητοποιούσα που βρισκόμουν και έλεγα «Ωχ, Θεέ μου, είμαι δήμαρχος της Αθήνας». Τρομερό. Αλλά μόλις έβαζες το πόδι στο πάτωμα, άρχιζε μια καινούργια μέρα. Ο κόσμος αυτά που κάναμε στην πρώτη θητεία, μέσα σε αυτές τις συνθήκες, κατά βάση τα θέματα της χρηστής διαχείρισης, της χρηστής διοίκησης, το γεγονός ότι αναπτύξαμε ένα μεγάλο κοινωνικό έργο και ότι κρατούσαμε όσο μπορούσαμε την πόλη εξωστρεφή, τα επιδοκίμασε το 2014. Αυτό λέω στους συνεργάτες μου ότι επιδοκίμασε ο κόσμος τότε. Δεν είναι ότι μεταμορφώσαμε την πόλη, άλλωστε ήταν αδύνατο σε αυτές τις συνθήκες να συμβεί αυτό. Αλλά ήδη είχαμε βάλει τα θεμέλια πια για να κάνουμε την πόλη πιο ανοιχτή στη διεθνή πραγματικότητα. Ο Δήμος είναι παρόν σε όλα τα δίκτυα των πόλεων, τα ευρωπαϊκά και τα σημαντικότερα διεθνή. Έχει μια μεγάλη παρουσία στην Ευρώπη. Έχει το δίκτυο των C40s, έχει το δίκτυο των Resilient Cities, των 100 Resilient Cities στον κόσμο. Συμμετέχει στα δίκτυα που έχει δημιουργήσει το Ίδρυμα Bloomberg, του τέως Δημάρχου της Νέας Υόρκης, και έχει διακριθεί σε διαγωνισμούς. Ο Δήμος το ξέρει ότι θα πρέπει διαρκώς να φέρνει πόρους και τεχνογνωσία στην πόλη.
και πόρους και ευρωπαϊκούς. Και ο Δήμος πρέπει να εργαστεί πάρα πολύ και το κάνει αυτό για να δημιουργήσει δουλειές στην πόλη. Προωθεί λοιπόν την επιχειρηματικότητα, την καινοτόμα επιχειρηματικότητα και την κοινωνική επιχειρηματικότητα ο Δήμος Αθηναίων. Και το κάνει αυτό λειτουργώντας ως η κινητήρια δύναμη μέσα στην πόλη. Φέρνει σε επαφή τις ζωντανές δυνάμεις της πόλης. Τον ιδιωτικό τομέα, την κοινωνία των πολιτών, τα ερευνητικά κέντρα, τα πανεπιστήμια. Να σας πω ένα παράδειγμα τι κάνουμε τώρα. Υπάρχουν τα σχολεία που βρίσκονται σε μια πάρα πολύ κακή κατάσταση, τα σχολεία της πόλης. Μιλάμε για 400 κτίρια περίπου. Λοιπόν, εδώ φτιάξαμε ένα πρόγραμμα όπου βρήκαμε χορηγό, είναι η Coca-Cola, 3Ε. Απευθυνθήκαμε στην αρχιτεκτονική σχολή του Πολυτεχνείου της Κρήτης, όπου αναπτύσσουν εκεί κάποιες μεθόδους πώς με αρχιτεκτονικές παρεμβάσεις προάγεις την διαδικασία της εκπαίδευσης. Αυτό το πρόγραμμα στο τέλος του θα αξιολογηθεί από το Πανεπιστήμιο του Σικάγο. Ένα πολύ καλό παράδειγμα πώς πρέπει να δουλεύουμε στην πόλη, ενώνοντας δυνάμεις. Τώρα, με ρωτάνε πάρα πολύ συχνά πώς μου φαίνεται όπου βρέθηκα από το Πανεπιστήμιο στη πολιτική. Φυσικά η καθημερινότητα δεν έχει και πολλά κοινά σημεία. Οι προκλήσεις είναι διαφορετικές, τα διλήμματα διαφορετικά, οι άνθρωποι είναι διαφορετικοί, όλα είναι διαφορετικά. Παρ' όλα αυτά, ο τρόπος της σκέψης κατά βάθος παραμένει ο ίδιος. Όλοι τελικά βαλάμε αυτό που είμαστε και αυτό που είμαστε έχει διαμορφωθεί μέσα στον χρόνο. Αυτό προσπαθώ τόση ώρα έτσι να σας πω, αναφερόμενο στη δικιά μου περίπτωση. Γιατί βλέπω τα μοτίβα να αλλάζουν, αλλά ο καμβάς παραμένει ο ίδιος. Γιατί εγώ τι έκανα. Ήμουνα καθηγητής του συνταγματικού δικαίου και αυτό που δίδασκα ήταν το πώς θα προασπιστούμε αυτή τη μεγάλη κοινωνική αξία, την τήρηση της νομιμότητας, της συνταγματικής νομιμότητας. Όχι σαν μια αστήρα τυπολατρεία, αλλά σαν μια διαρκή εφαρμογή και στάθμιση συνταγματικών κανόνων, αρχών και αξιών. Αυτό μετά προσπάθησα να το μεταφέρω στο συνήγορο του πολίτη και να το επιβάλλω όσο μπορούσα στη δημόσια διοίκηση. Και αυτό προσπαθώ να εφαρμόσω σήμερα ως δήμαρχος. Επομένως βλέπουμε ότι το ταξίδι συνεχίζεται, η πυξίδα παραμένει η ίδια και ακριβώς όταν σε μια πάρα πολύ κρίσιμη στιγμή απαγορεύσαμε το συσίτιο στη πλατεία Στάγματος μόνο για Έλληνες της Χρυσής Αυγής, αυτή ήταν η αντίδραση. Η αντίδραση ήταν ότι όχι αυτό μας είναι απλώς αντιπαθές και απεχθές, ότι αυτό αντέβαινε στη συνταγματική αξία της αρχίας του ανθρώπου. Υπάρχει ένα θεμέλιο κάτω από αυτό. Δεν επιτρέπεται ένας Δήμος να ανέχεται στη κεντρική του πλατεία να αποκρούν κάποιους ανθρώπους και να δίνουν συσίτιο σε κάποιους άλλους με βάση το δελτίο ταυτότητας. Αυτό ήταν. Επομένως, βλέπουμε ότι το ταξίδι συνεχίζεται. Στην ουσία πάντοτε η πυξίδα παραμένει η ίδια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.